Ναι, είχε μια αδερφή. Αυτοί μείνανε στον Πειραιά, δεν ήρθανε καθόλου στη Φιλαδέλφια. Και με κατέβασε η μητέρα μου και μια φορά με κατέβασε και επειδή έκλαιγαν δεν με κατέβασε. Όλος ο Πειραιάς, παιδιά, όλα τα παιδάκια και οι μεγάλοι ψάχνανε τα σκουπίδια να φάνε και πεινούσανε. Μάλιστα η θεία μου είχε 2 κοριτσάκια, φαίνεται επειδή τους έδινε, αυτός ήταν εκτελονιστής ο άντρας της και πάντα υπήρχε στο σπίτι τους φαγητό. Και είχε 2 κοριτσάκια που ερχόντουσαν στα σκαλιά, τους έδινε κάτι και φεύγανε. Να φανταστείτε όμως, θα τα έχετε δει στην Ουγγάντα και στα αυτά, έτσι ήταν πρισμένα τα παιδάκια και είδα και να πεθαίνουνε παιδιά και υπήρχε ένας του Δήμου με ένα καρότσι σύγκινο που έβαζε μέσα τα πτώματα και δεν ξέρω πού τα πήγαινε. Αυτό το είδα και δεν με ξανακατέβασε η μητέρα μου, γιατί όλη μέρα έκλαιγα που είδα πραγματικά που βλέπετε στις τηλεοράσεις και λέτε γιατί έτσι υπήρχε το 41 και εδώ. Ο παπάς μας, ναι, που γεννήθηκε το 28 και μου έλεγε ιστορία, επειδή μένανε στη Χαραυγή, που είναι κοντά στο νεκροταφείο της Ανάστασης, το βράδυ μας έλεγε ότι βλέπανε τα κάρα και τους ρίχνανε τους νεκρούς από τον τοίχο για να μην πληρώσουν τίποτα. Όχι, δεν το κάνανε για να μην πληρώσουν, μου είχε πει. Για να μην την ταυτότητα. Για να πάρουνε τις καθημερινές μερίδες ψωμιού των νεκρών, οι συγγενείς τους. Να μην χάσουν τις μερίδες, παιδιά, και δεν δηλώνανε ότι πέθανε ο τάδε, ας πούμε, από καταλάβατε. Παίρνανε ένα κομματάκι ψωμί. Και δεν θέλανε να το χάσουνε. Δεν τους δηλώνανε, κάθε βράδυ τους έβλεπε, επειδή έμενε κοντά στο νεκροταφείο της Ανάστασης, τους ρίχνανε από τον τοίχο για να μην δηλώσουν ότι πεθάνανε, ούτως ώστε η οικογένειά τους το πρωί να πάρει τη μερίδα αυτού του ανθρώπου. Αυτό το θυμάμαι, μου το έλεγε ο πατέρας μου. Αυτό ήταν με τα κάρα αυτά, τους ρίχνανε έτσι. Εσείς κυκλοφορούσατε στους δρόμους ή οι γονείς σας ελεύθεροι ή φοβόντουσαν μήπως κάτι? Όχι. Μόλις έπεφτε το φως της ημέρας δεν υπήρχε τίποτα. Κλεινόντουσαν όλοι στα σπίτια τους. Ναι, πες στον Πειραιά την ιστορία του αδελφού σου που ήταν πολύ ζωηρό παιδί, ναι, και κυκλοφορούσε και τη νύχτα. 4 χρόνια. Στη Φιλαδέλφια συνεργαζότανε με τους Ιταλούς. Αυτοί λαιλατούσαν όλα τα χωριά μας, γιατί τα χωριά είχαν απ' όλα και τα πουλούσανε. Και ο αδελφός μου τους έδινε τα λεφτά και έπαιρνε και ψωμί που τα έδινε σε μεγάλες οικογένειες που είχαν λεφτά και έπαιρνε. Και κρατούσε βέβαια το κέρδος. Όταν ήρθαμε στον Πειραιά, στο πρώτο γυμνάσιο, στο δημοτικό, απέναντι δεν υπήρχαν σπίτια, υπήρχαν κάτι υπόγεια που ήταν ταβερνούλες. Αλλά ο κόσμος δεν είχε λεφτά να πάει, πηγαίναν όλοι οι Γερμανοί. Ναι. Και οι νεαροί, σαν τον αδελφό μου, ήταν καμιά 10. Και πήγε και τους τρύπησε τα λάστιχα. Μόλις γυρίζαν οι Γερμανοί και είδανε κανένα αυτοκίνητο δεν μπορούσε να κουνηθεί, τον ξέρανε το μικρό ότι έκανε τέτοιες. Τον ψάχνανε, αυτός από το φόβο του δεν ήξερε πού να πάει και μπήκε μέσα στο δάσος και σε ένα δέντρο. Παιδιά, περικυκλώσανε όλο τα δέντρα και περιμένα 3 μέρες οι Γερμανοί. Αυτό το έγραψε και ένα περιοδικό μετά τον πόλεμο, γιατί ήταν πρωτοφανές αυτό που συνέβη. Και το περικυκλώσαμε και περιμένανε. Την 3η μέρα βαρεθήκανε, σου λέει αυτός κάπου έφυγε. Και όταν ήταν έτοιμοι να φύγουνε, αυτό φαίνεται κουρασμένο το παιδί. Κουράστηκε και τον πήρε ο ύπνος και σπάσανε τα κλαδιά και έπεσε.
είχαν τέτοιο λύσα οι Γερμανοί που δεν ξέρω πόσες σφαίρες μετρήσανε επάνω. Το σκοτώσανε εκείνη την ώρα. Και μετά τον πόλεμο, βέβαια κάποιος το ήξερε και τα γράψανε. Μπορεί και ένας Γερμανός, παιδιά, όλοι δεν ήταν κακοί. Υπήρχαν και άνθρωποι πιο καλοί. Εγώ θυμάμαι ένα Γερμανό που είχαν σοκολάτες και τέτοια και άμα έβρεπε στην πόρτα κανένα παιδάκι πήγαινε και του το έδινε. Ο άνθρωπος μπορεί να είχε παιδιά, κάτι. Δεν ήταν όλοι μόνο τα φανατισμένοι και ναι. Έτσι. Οι άλλοι ήταν, και δεν ήταν όλοι οι Γερμανοί, ήταν και Αυστριακοί. Οι Αυστριακοί δεν μοιάζανε καθόλου με τους Γερμανούς. Ήταν άλλοι άνθρωποι. Ήτανε δηλαδή για... Πιο καλοί, πιο καλοί. Οι Αυστριακοί ήταν πιο μαλακοί άνθρωποι όλοι. Μάλιστα. Με τους Ιταλούς τίποτα, θυμάσαι? Τους Ιταλούς, οι Ιταλοί ήταν γλυκοί άνθρωποι, δεν μοιάζανε, γι' αυτό τους αποδεκατήσανε. Το μόνο που θυμάμαι, η γειτονιά φώναζε, είχε ένα βαπόρι μακριά, είχαν πάει βάρκες γύρω-γύρω, ότι βάλανε τους Ιταλούς μέσα, αυτό το έγραψε και η εφημερίδα μετά, και τους πήξανε. Βυθίσανε, το είδαμε, αυτό το είδα το βαπόρι να βυθίσετε. Και εκ των υστέρων μάθαμε γιατί πήγαν οι βάρκες, όσοι μπορέσανε και βγήκανε. Για να τους σώσουμε. Πήγαν οι Έλληνες, ναι. Όταν φεύγαν οι Γερμανοί πια. Μάλιστα. Ναι, τους είχαν φυλακίσει και τους γεμίσανε στο βαπόρι και βυθίστηκε. Αυτό το είδα, το ζαβίσανε το βαπόρι. Το βυθίσανε και ήταν γεμάτο με Ιταλούς μέσα. Ναι. Αυτοί τους είχαν από φυλακή τους βγάλανε και τους γεμίσανε στο βαπόρι. Αυτό το θυμάμαι, το είδα δηλαδή. Μάλιστα. Για ρωτήστε ό,τι θέλετε τώρα. Ωραία, για πες το. Είδα την Κυριακή, που είναι έτσι μεγάλος με τη γιαγιά μου, είπε μια ιστορία ότι για τους συμμάχους. Αυτός έμενε στην Καλύπολη. Ναι. Εδώ. Όταν οι σύμμαχοι στέλνανε αεροπλάνα, οι Γερμανοί ήταν λέει σε όλη την παραλία, είχαν προβολής, μου είπε, θυμάται, ένα μεγάλο προβολέα στο Φίνικα. Για να τους βλέπουν να μην κυκλοφορούν. Από τους συμμάχους απόβαση. Οι σύμμαχοι ήταν Άγγλοι, αλλά εδώ λέει είχαν έρθει και πολλοί Ινδοί. Άντε καλά, ναι. Γιατί ήταν αγγλική βιβλία. Ήταν ναι.